ένα μάτσο κοσμήματα στον πάτο της Αρβίλας. Έχει χάρη που δεν είμαστε τέτοιοι. Τόσο θα την είχα κάνει την μπάζα μου. Τι μπάζα δηλαδή? Το βλέπεις αυτό το δαχτυλίδι? Καταρχήν θα γίνει βράδυ. Να κοιτάξω κάποιον. Και έτσι λίγο ρε εσύ, για να τον ψαρώσω. Πάτε τώρα και μπλέκετε με τις τράπεζες. Να βάλω εγώ τα χρήματά μου στις τράπεζες. Μπράβο. Γεια σκασμός! Γεια σκασμός! Έλα σε παρακαλώ! Μην ακούσω εκεί! Του πεκί! Ορίστε! Εσύ ποιος είσαι πάλι? Ο Ηλίας του 16ου. Τι αυτό ήταν όλο? Εσύ δεν έκανες σχέδιο, εσύ τράβηξες 2 γραμμές. Καθίστε, έχει και λεπτομέρειες. Και? Το βραχιόλι είναι επώνυμο. Ολόχρυστο Μασίφ. 200 για το όνομα. Η κοσμηματοθήκη της γιαγιάς μου. Μου την κλέψανε. Και το δαχτυλίδι! Της πατρινιάς το κάγκελο θα γίνει. Έχεις μπει blacklist. Ήταν χαμηλές οι βάσεις και περάσαν πολύ. Τα έβγαλε ρε παιδιά έτσι από την τσέπη. Ένα αντάκο, σαν σουβλάκι δίπιτο. Θέλετε και ομολογία? Με το DNA δεν χάνει η μάνα το παιδί και το παιδί πατέρα και θα χάσετε εσείς το μονοπετρό σας. Κοτζάμ διαμαντή. Τα κανάλια θα σας βγάλω. Ρε θα σε χώσω μέσα! 5 παιδιά έχω. 3 αγόρια, 3 κορίτσια. Πήγε στον ΟΑΕΔ. Άμε. Και τι δίνει στην περίπτωσή μας? Την ευχή του. Ακούς, σιγάρα ξενιά. Δεν με ξέρεις, δεν σε ξέρω, υποφέρεις και υποφέρω. Εμείς κάτι τέτοιους θα βαριόψαμε για πρωινή ώρα! Πού πας ρε κλεφτόφιλο, θα σε φοβηθώ! Από μικρός ήθελα να γίνω μπάτσος, αστυνομικός. Θέλει κανείς μπουγάτσα?